Τι να πάρεις τα τσέκια σου τώρα. Δεν θέλω τίποτα. Το διηγητήριο έχει να μου δώσει τα δυο. Να ψοφίσω. Γιατί δεν μου λέει. Γιατί όλα τα κουκούρια, του λέω εγώ, έρχονται στις υπηρεσίες και τους κάνετε τις δουλειές αμέσως. Έτσι, μπράβο. Ναι, άκουνε. Έτσι, και μπράβο. εμείς που μας αγωνιστές, πολεμήσαν τα αδέρφια μας, μας πετάτε στα σκουπίδια. Δεν σώπα ρε μου, τίποτα. Ακούς σου λέω, το λέω. Η πόρτα κλειστή, δεν ακούγαν οι άλλοι. Τι συμβαίνει. Σκοπός απ' έξω. Άκου. Όχι μέσα. Έξω μέσα θα ήταν μόνο. Κάτσε ρε. Μην λες μαλακίες τώρα. Λοιπόν, το αξιωματικό υπηρεσία, λίγο. Έχεις μέσα το βιβλίο στη γραμματεία μέσα. Άκου θα δεις μέσα αν το όνομα αυτό έχει στείλει τα κοινωνικά φωνήματα στο Άργο, η αστυνομία και τους θα καθυστερούνε. Ή δεν έχουν έτσι καθόλου. Έχει αμέσως και διοικητά λέει μια τάσκα. Του λέει. Αρχιπομοίραρχος, αρχιπομοίραρχος. Του λέει, φέρε μου το βιβλίο και ψάξε, του λέει, γιατί σκέφτηκα το όνομα αυτό. Και φέρτε εδώ το βιβλίο. Εκεί γράφουν όλα. Ό,τι υποβάλλεις εκεί πέρα πάνε εκεί μέσα. Αυτά όλα, ξέρεις. Είναι το βιβλίο γραμματεία αυτό. Και τέλει, κοιτάει μέσα, δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε έχει έρθει, ούτε καθυστερημένο. Φέρτε τον μπλοκ του λέει μέσα. Εδώ ρε, κοίτα ρε. Ναι ρε. Αλλά να δεις όμως πως έρθουν τα πράγματα. Εδώ κοίτα. Το βάζει το φάκελο, θα το πας κατευθείαν στην Τρίπολη για να πάρεις το δίπλωμα. Δεν το πας ο Άργος, στην αστυνομία. Στην Τρίπολη, απευθείας. Κατευθείαν μου λέει. Εγώ όμως για να το κάνω εγώ να του σπάσω τα νεύρα όλα. Τα αργύρια, ναι. Του λέω, κοίτα, άσο. Σιγά σιγά. Το βάζω. Το βλέπεις του λέω αυτό, για να μάθεις να εκτιμήσεις τους ανθρώπους. Και να μην κάνεις τέτοια πράγματα. Δεν το πιάσεις στο χέρι σου, δεν το πιάσεις. Και το πάω σε δύο πιάτο αυτό. Μετά κοίτα, ο καλύτερος φίλος. Εδώ